πρόσωπον άσπρο κόκκινο μικρόν αρνί, πρόσωπον άσπρο κόκκινο μικρόν αρνί, ο πρόσωπος φωτάζει λανέλα, ο πρόσωπος φωτάζει πατιεδεύα. Κι ως αντερός ο πρόσωπος μικρόν αρνί, κι ως αντερός ο πρόσωπος μικρόν αρνί, έρθει μη γη τρομάζει λανέλα, έρθε μη γη τρομάζει πατιεδεύα. Στην Κομμόπολη Σάντα του Πόντου είναι αφιερωμένη η σημερινή μας εκπομπή. Επτά όμορφες κόμες, πιστοφάντων, ισχανάντων, ζουρνατσάντων, τερζάντων, πινιατάντων, κοσλαράντων και τσακαλάντων, χτισμένες σε 2 βουνοπλαγιές, υψόμετρο 2.000 μέτρα, και χαμηλότερα στην ακροποταμιά 4 μικροί οικισμοί, κοπαλάντων, 12 αλάτια, χαρατσάντων και αλάντων, όπου η ζωή το χειμώνα ήταν ανετότερη. Στα νοτιοανατολικά της Τραπεζούντος, οι κόμες και οι οικισμοί που αναφέραμε σε απόσταση 50 χιλιόμετρων περίπου. Τούτος ο ήχος της λύρας φέρνει στο νου τη δόξα και το τραγικό μεγαλείο της ηρωικής Κομμοπόλεως, της επτάκομης Σάντας. Θυμίζει τον ηρωικό οπλαρχηγό της, τον αείμνηστο καπιτάν Ευκλήδη και τα γενναία παλικάρια του. Έγιναν ολοκαύτωμα πολλοί από αυτούς στο βωμό του έθνους λίγο πριν από τον ξεριζωμό. Θυμίζει ακόμα ο ήχος της λύρας την ένδοξη ιστορία της Σάντας και τις όμορφες παραδόσεις του τόπου. Ο πληθυσμός της Σάντας, 5.500 περίπου, πριν από τον ξεριζωμό, ήταν αμιγώς ελληνικός. Διατήρησε με ευλάβεια τις παραδόσεις ως το τέλος. Υπήρχαν στη Σάντα πολλοί ιεροί ναοί και μονέ. Λειτουργούσαν εκεί πάρα πολλά σχολεία, 15 δημοδιδάσκαλοι, 2 παιδονόμοι, 600 περίπου μαθητές. Υπήρχε και παρθεναγωγείο. Όλη αυτή η δαπάνη για την ελληνική παιδεία, συντήρηση σχολείων και μισθή εκπαιδευτικών, εξισφαλίζεται με τις δωρεές και ευεργεσίες των φιλοπάτριδων Σαντέων. Ανεδείχθησαν στη Σάντα σπουδαίοι επιστήμονες όλων σχεδόν των κλάδων. Οι Σαντέοι αγαπούσαν με πάθος τα γράμματα. Έχουν λαμπρή παράδοση σε αυτόν τον τομέα που τη συνεχίζουν και εδώ στην Ελλάδα. Στη Σάντα του Πόντου έβρισκαν καταφύγιο και προστασία πολύ κατατρεγμένοι από τη μανία των κατακτητών Έλληνες διαφόρων περιοχών.
Ο ξεριζωμός έγινε στις 11 και 12 Σεπτεμβρίου 1921. Οι Σαντέοι εγκατέλειψαν τον τόπο τους με καταπληγωμένη την ψυχή και πήραν το δρόμο του μαρτυρίου, της εξορίας. Στα βάθη του Ερζερούμ εξοντώθηκε σημαντικό μέρος του πληθυσμού. Έπειτα όσοι διέφυγαν τον κίνδυνο με την ανταλλαγή των πληθυσμών ήρθαν στην Ελλάδα. Αρκετοί Σαντέοι με τις τραγικές εκείνες συνθήκες έφυγαν στη Ρωσία. Λίγο πριν από τον ξεριζωμό, μετά την αποχώρηση των στρατευμάτων του Τσάρου από τον Πόντο, στα βουνά της Άντας η ελληνική λεβεντιά έγραψε σελίδες δόξης. Ήταν η καιρή χαλεπή. Ο κατακτητής εσχεδίαζε την ολοκληρωτική εξόντωση του ποντιακού ελληνισμού. Τότε ακριβώς αρματώθηκε η Σάντα. Άρχισε μια ηρωική αντίσταση. Ο θρυλικός οπλαρχηγός Ευκλήδης σκόρπισε τον δρόμο στις ορδές των απίστων, οι οποίοι φοβούμενοι τα αντίπεινα του Ευκλήδη περιόρισαν τις βαναυσότητές τους. Για την αντίσταση του Ευκλήδη και των γενναίων παλικαριών του θα μας δοθεί η ευκαιρία να μιλήσουμε ειδικότερα σε μια άλλη μας εκπομπή. Ο Ευκλήδης κατόρθωσε να σωθεί αφού πέρασε μύριους κινδύνους. Ήρθε στην Ελλάδα, όπου σκοτώθηκε από δυστύχημα στο δρόμο της Νέας Άντας Κιλκής στις 10 Φεβρουαρίου 1937. Η ποντιακή μουσα έψαλε τα θρυλικά κατορθώματα του Ευκλήδη και των γενναίων συμπολεμιστών του, καθώς και το τραγικό τέλος του. Λαϊκός στιχοπλόκος, ο ξακουστός λιράρης της Άντας, Ιωάννης Τσορτανίδης ή Τσορτανίκας. Ακούστε το ηρωικό τραγούδι του Ευκλήδη. Τραγουδά ο Χρύσανθος και παίζει λύρα ο Γιωργούλης Κουγιουμτζίδης. Κι φαίνεσαι καπίτανε με Ευκλήδη, που είσαι και κι φαίνεσαι καπίτανε με Ευκλήδη. Άρα ευσολήν ήσαντα οι συγγενείς και φίλοι, μαύρε καπέτανε. Άρα ευσολήν ήσαντα οι συγγενείς και φίλοι, μαύρε καπίτανε. Ευκλήδη τα παλικάρας εσένα να ραγεύνε. Ευκλήδη τα παλικάρας εσένα να ραγεύνε. Όθεγγες πάγνοι πορπαντούν και γιατί να ξέχνε, μαύρε καπίτανε. Όθεγγες πάγνοι πορπαντούν και γιατί να ξέχνε, μαύρο παλικάρι. Και 5 χρόνια σανταρτικά στη Σάντα στα Ρωσία. 5 χρόνια σανταρτικά στη Σάντα στα Ρωσία. Εσύ τρομοκράτανες τα τουρκικά ταξία, μαύρε καπίτανε. Εσύ τρομοκράτανες τα τουρκικά ταξία, μαύρο παλικάρι.
Μιλάτε μου μαλαλά και τσανταγάνα και γελάσα και με δέσαινε χαρά. Με τα κανά και γελάσα και με δέσαινε χαρά. Τρώγιο λίγο, της αντετσάς το μικρό και πόσα βραδά σε μονάσε σε μενάν το μωρικό. Και να σκουρουλεύει θαλασσάνελα με τα μπαμπουρά. Αχα ξανά δονιά και μαντί Παναγιά και τσαμπούνε ξεκάντωνε μάμσε σωδί δονιά.